σας. Ναι, οπότε πάμε πρώτη πρόκληση. Χριστίνα, πάρετε Δήμητρα αγκαλιά σαν ύφη. Λοιπόν, κάντε κόλλα 5 με ένα αυγό στο χέρι η κάθε μία. Ένα, δύο, τρία. Λοιπόν, ο Στέλιος Speed Game μας λέει φάτε μια κουτολιά μερέντα και ρίξτε πάνω λίγη κέτσαπ. Κέτσαπ! Ναι, είναι το... Λοιπόν, καλύτερα. Ρίξε πρώτα. Βάλε κέτσαπ. Στο πρώτο κουτάλι. Είσαι σίγουρη? Λίγο βάλε, μην πέσει μες εκεί. Γεια σας, παιδιά. Παιδιά, θα το κάνω πρώτη φορά. Ποιος θα δεις μερέντα? Ένα, δύο, τρία. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Δεν είχε καν νερό μέσα. Λοιπόν, ο Μπιλάψ. Αυτός που μας έφτιαξε στο ίντερνετ, δεν το είχαμε πει Ναι. στο προηγούμενο βίντεο, ευχαριστούμε. Και λοιπόν μας λέει κανέλα. φάτε μια κουταλιά κανέλα. Ωραία. Αυτό πρέπει να είναι ωραίο. Αν και θα είναι μαλακία. Το νιώθεις έτσι? Φοβάμαι ρε μαλάκα. Φέρε εδώ να ρίξω εγώ. Το τρώμε. Ένα, δύο, τρία. Χριστό! Μαλάκα! Δεν το κάνετε ποτέ. Είναι απέσιο. Ακόμη το έχω στο στόμα μου, δηλαδή. Μην το δοκιμάσετε ποτέ, Ο Μελή μας λέει φάτε μια κουτολιά κόκκινο πιπέρι. Όχι, χαμότο! Η κανέλα ήταν... Αυτό είναι περίεργο. Κατά. Κάτσε Και θα το δοκιμάσουμε. Παραπάνω. Ρίξτε λίγο σε μένα. Πάρε και αυτά εδώ. Εσύ πάρε. Άντε. Γεια. Πω, δεν το πιστεύω. Δύο, τρία. Παιδιά! Παιδιά! Μη φάτε ποτέ σε πιπέρι, και νομίζω η κανέλα ήταν χειρότερο. Δεν ξέρω, για μένα η κανέλα... Νομίζω ναι. Ναι, η κανέλα ήταν μια απέσια. Να η Ελ μας λέει Χριστίνα κράτη το πόδι της Δήμητρας. Του J-Life 23, πιείτε και οι δύο από 2 ποτήρια νερό μέσα σε 10 δευτερόλεπτα και ρίξτε και στα 2 λίγο λιμόνι. Βάλτε λιμονάκι. 1, 2 και δείξτε. 3, 4, έχω και εκεί δεν μπορώ να το πάρω. Ναι. Και Λοιπόν, θα ρίξουμε λιμόνι. Βάσει είναι εδώ λοιπόν. Είπες λίγο. Εντάξει, δεν πειράζει, θα ρίξουμε εμείς τώρα. Μέσα σε 10 δευτερόλεπτα θα τα βάλουμε κάπου εδώ. Εντάξει, πίνω, δεν έχω κανένα θέμα. Παιδιά, Είναι λεμονάδα. πιο εύκολο έτσι. Λέω σε την πλούσια της Χριστίνας. Βάλτε στα μάγουλά σας κέτσαπ. Παιδιά, δείτε, ακόμα δεν έφυγε. Θα το κάνει η Χριστίνα. Και μετά ξέρετε, ενώ είμαστε στο σπίτι της, θα καθαρίζω εγώ, όχι αυτή. Περίοδος στα μαγουλά. Γεια, τι κάνετε? Ζων Ρεμ πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ και αγοράζει την σοκολάτα. Αυτοί τι μας είπανε, μας είπανε Ιόν. Πάρε αυτή, που είναι πιο μικρούλα. Ωραία. Πόσα. Φάτε από μία φλούδα λεμόνι. Αλλά θα φάμε τη φλούδα. Θα το δοκώνουμε γύρω-γύρω. Μία είπε. Τρώγεται πάντως. Επόμενο. Δεν είχε γεύση αυτό. Κοιτάξτε, ήταν απέσιο. Αν και νομίζω γίνεται τρόπο. Εντάξει, δεν είχε γεύση. Σαν να τρως φλούδα πορτοκάλι. Φάτε από μια κουτολιά αλεύρι. Πόσο δυνηρό θα είναι, πάρε φωτολέ. Το έχω δοκιμάσει. Για δεν είναι ωραίο. Πρόσεχε να μην ρίξεις στο πάγκο. Είναι απέσιο. Σαν να της λέω ρίξτε ρε φίλε. Λοιπόν, Έτσι και πιο λίγο κάνει. 1, 2, 3. Εντάξει, το αλεύρι άμα το αφήσει στο στόμα σου μετά δεν βγαίνει. Κολλάει, φτιάχνεις ζυμαράκι, φτιάχνεις ατομική πίτσα στο στόμα σου. Το μην κυβίτσα στα δόντια. Η Δήμητρα φάει 2 κουταλιές ζάχαρη και Χριστίνα 2 κουταλιές σαλάτι.
Άρα. Έχω δύο ζάχαρη και εσύ δύο αλάτι, το βρίσκεις δίκαιο? Αφού αυτό μας είπανε. Καλά, εντάξει. Κουτάλια είναι αυτά. Παιδιά έχουν τετράγωνα κουτάλια. Λοιπόν, εγώ έχω εδώ τη ζάχαρη, θα το παίρνω από εδώ και η Χριστίνα βάζει το αλάτι. 1, 2, 3. Ιούγκου! Παιδιά, για αλάτι μιλάμε. Για αλάτι, πιείτε νερό. Ναι, πιείτε νερό με λεμόνι, κέτσαπ και μουστάρδα. Τι άλλο θες? Ό,τι γουστάρει ψυχή σου που λέμε. Πολύ, μου πάρεις πάρα πολύ. Ιου. Πραγματικά. Ιου βλάκα, λες και είναι αυτά που βλέπω στη βιολογία, εκείνα τα στρόγγυλα, τα κόκκινα. Τι το πίνει με ταυτόρι, πας καλά. Δεν το όλο. Και λίγο λεμόνι, έτσι για το δεκόρ. Και ένα κουκούτσι. Δεν είναι το πίνουμε κάθε μέρα. Δύο. Πόσο μιλάς πεις? Τρεις. Όχι, μία. Ωραία, θα δοκιμάσουμε. 2, 3. Όχι. Μια κουταλιά. Πάτε μια κουταλιά ταμπάσκο. Δεν έχουμε. Δεν έχουμε ταμπάσκο όμως. Κρίμα, ναι. Λοιπόν, πρόκληση. Να κάνει πρώτο σιγάρι μου η Δήμητρα στη Χριστίνα, λέγοντας της σοβαρά, θέλω να γίνω καπετάνιο σου, γονατιστή κουμπώντας το χέρι της στον ώμο της. Λοιπόν, σήμερα, ναι, εγώ είμαι αυτή εκεί μικρή. Τέλειο, ναι. Ποιος είναι γάμο το, δεν μπορούμε να κάνουμε ένα γάμο vlog εδώ πέρα να πούμε. Θέλεις γάμο το σόις. Ναι. Θέλεις να γίνεις ο καπετάνιος μου? Όχι. Καλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Είτε έξω και φωνάξτε α. 1, 2, 3. Λοιπόν, Όχι. και τελευταία πρόκληση είναι του Βορ και μας λέει να κόψει μια μικρή τούφα από τα μαλλιά της άλλης. Μαλάκα. Ναι. Όχι! Με το πίσω. Αυτή. Λίγο. Όχι, όλη αυτή. Αυτή δεν λέει όλη. Τι είναι το φαμάρι? Τι είναι, όχι, δεν είναι καραφίκα. Λίγο θα κόψουμε, δεν κατάλαβες. Ρε μαλάκα από πίσω. Όχι! Καλά, δεν αυτό. Όχι, δεν το κάνω αυτό. Περίμενε. Ωραία, όλοι. Όχι. Δεν το φαμάρι, το κόψω. Και μετά, περίμενε, θα κάτι πολύ μέσα. Να μου φαίνει. Όλο. Άντε ρε βλάκα, τι είναι αυτό? Έλα, κόψτο! Χριστό, σε παρακαλώ. Σε μισό. Εντάξει, δεν φαίνεται καν. Λοιπόν, σε μένα. Εντάξει, θέλει. Ποιος να σου κόψει? Όχι όλοι. Είπε μια τούφα. Μαλάκα, της γαμίσω. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κάνετε τις Ερωτήσεις, προκλήσεις. Ναι, Στο και επόμενο βίντεο. πατήστε μας ένα like. Άμα Και σας μια άρεσε, εγγραφή μια κάτω εγγραφή στο γιατί μας κανάλι. βοηθάει. Και να είστε Και σίγουροι. ένα σέρα μου θέλετε. Ναι, και να είστε σίγουροι πως δεν θα ξανακάνουμε προκλήσεις ποτέ στη ζωή μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, παιδιά.